Πέτρα, το 8ο Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου Γέφυρες Λουτρακίου είναι σε εξέλιξη. Για άλλη μια χρονιά συνεργαζόμαστε και είναι πολύ μεγάλη χαρά που η ομορφότερη γωνιά της πόλης φιλοξενεί ένα φεστιβάλ διεθνούς εμβέλειας και κύρους. Φέτος ξεκινήσαμε την έναρξη του φεστιβάλ με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο με τα κλασικά αυτοκίνητα που ουσιαστικά γίνει η γέφυρα για να ενώσουμε τις δύο περιοχές του Δήμου μας, τους Αγίους Θοδόρους με το Λουτράκι. Πες μας δύο λόγια για το τι έγινε σήμερα και για το τι έρχεται τις επόμενες ημέρες. Λοιπόν, ναι, ευγνώμων για τη συνεργασία αυτή. Είναι ένας λόγος ύπαρξης του φεστιβάλ Γέφυρες στο Λουτράκι. 90 ταινίες από 26 χώρες, δημιουργοί θα έρθουν από όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης, εδώ να γνωριστούμε, να ανταλλάξουμε ιδέες, δημιουργούμε γέφυρες πολιτισμού, θέλουμε ό,τι κάνουμε να δημιουργούμε και να δίνουμε αξία στο περιβάλλον, στην κοινωνία, μέσω της έβδομης τέχνης και ναι, πολύ ωραία ήταν, μια χαρά. Αύριο στο Πόριβάζ έχουμε την έκθεση με ζωγραφικής με τον τίτλο «Λουτράκι μου» και ένα φωτογραφικό ρεπορτάζ που λέει «Τι θα πει το Λουτράκι για σένα, τι είναι το Λουτράκι για σένα». Τα πάντα, γιατί είναι το τόπος που γεννήθηκα, μεγάλωσα και επέλεξα να ζήσω και την υπόλοιπη ζωή μου. Ευέλπιστο να μην χρειαστεί να φύγω από εδώ. Οπότε νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολο να το περιγράψω σε τόσο λίγα. Είναι το σπίτι μου. Θέλεις να σου πω εγώ τι είπα? Ναι. Εγώ είπα Λουτράκι, μελλοντικές κάνες. Πολύ ωραία. Εγώ από την πλευρά μου να πω σαν χώρος που φιλοξενούμε αυτό το φεστιβάλ ότι είμαστε πολύ χαρούμενοι που φιλοξενούμε μια διαφορετική πολιτιστική εκδήλωση και δίνουμε το βήμα στους ανθρώπους οι οποίοι δημιούργησαν τις ταινίες τους και εκφραστήκαν μέσα από αυτές να τις παρουσιάσουν στο κοινό και το κοινό να έρθει σε τριβή με θέματα και ταινίες τις οποίες δεν θα τις βρει τόσο εύκολα στο κλασικό κινηματογράφο και βασικά είμαστε πολύ χαρούμενοι που γίνεται μια διαφορετική δραστηριότητα πολιτισμική στο Δήμο συνολικά. Ναι, είναι ταινίες από ανεξάρτητους δημιουργούς, δεν μπορείς να τις βρεις εύκολα, δύσκολα παίρνουν εμπορική διανομή. Δίνουμε βήμα σε αυτούς τους δημιουργούς. Έχουμε και την πλατφόρμα το Inspire messea.tv.com όπου εκεί παίρνουν διανομή αν δεν πάνε Netflix ας πούμε ή κάπου αλλού. Θέλω να πω ότι είμαστε και συνάδελφοι. Έχουμε και εμείς τους Αγίους Θοδόρους στο Κέντρο Πολιτισμού Πετρόσοφη με την κινηματογραφική λέσχη Κορινθίας που την έχουμε δημιουργήσει